Φίλες και φίλοι, γεια σας εδώ από το Sports Arena, όπου όλα είναι έτοιμα για την K14 να ξεκινήσει ο αγώνας ανάμεσα στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης και τον Άγιο Νικόλαο. Δύο ομάδες εντός αγωνιστικού χώρου, παρουσία του διαιτητικού τρίου. Και εμείς να σας πούμε τις συνθέσεις των ομάδων. Αυτή τη στιγμή βέβαια έχουμε την έναρξη. Η Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης θα αγωνιστεί με τους Μουτσέλη, Πάτσι, Χρυσάφη, Τσακανιά, Μίχο, Γκιόκι, Γκοτζαμάνι, Γουδάκη, Πεσκέλογλου, Τυριακίδη και Καρκαφίλη, ενώ η ομάδα του Αγίου Νικολάου θα αγωνιστεί με τους Κουντρουμπί, Τζαβέλα, Κουρουτσαλάκη, Λουφάκη, Όσια, Κίνα, Μπαλτόγλου, Νικολαίδη, Πανταζόπουλο, Καραγιώργη και Τσουκάλη. Διαιτητής ο κύριος Παπαδόπουλος, πιέζεται από τον Όσια, καταφέρνει να βγάλει αυτή τη σέντρα. Η ομάδα της Ακαδημίας τώρα επικίνδυνα μες στην περιοχή, Τυριακίδη στο σουτ, Σωτήρια πάνω στη γραμμή, εκεί θα διωχτεί η μπάλα. Και τελικά έχουμε το διώξιμο σε πλάγιο. Πρώτη καλή στιγμή για την Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης, η οποία παίρνει αυτό το πλάγιο. Η εκτέλεση, περνάει η μπάλα εκεί, το σούτ το οποίο έγινε. Η μπάλα είναι σε out, καλή στιγμή για τον Άγιο Νικόλαο από την εκτέλεση corner. Το σούτ το οποίο έγινε από τον Όσια, η μπάλα έφυγε σε out. Καρκαφίλης τώρα περνάει πολύ ωραία εκεί, μέσα στην περιοχή, το δυνατό σουτ και έχουμε την έξοχη απόκρουση σε κόρν, όχι τελικά το πιάσιμο της μπάλας από τον Κουντρουμπί, ο οποίος κατάφερε να πιάσει το δυνατό σουτ από τον Καρκαφίλη. Κόντρα εκεί, Γουδάκης, Τυριακίδης, η μπάλα πάει πιο δεξιά στον Πεσκέλογλου, το γύρισμα του επικίνδυνα εκεί και το γκολ. Το γκολ και το 1-0 για την ομάδα της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης. Από το γύρισμα της μπάλας εκεί στρώθηκε η μπάλα στον Τυριακίδη, ο οποίος έκανε το σούτ, έστειλε την μπάλα στην αριστερή γωνία του Κουντρουμπί. Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης, Άγιος Νικόλαος 1-0. Ένας παίκτης εκεί στο έδαφος, ο Νικολαίδης, παίζεται λέει ο ρέφερι και την βαθιά μπροστινή παλιά ψάχνοντας τον Καραφίλη. Τώρα θα υποδειχτεί αυτός σε θέση offside. Νικολαίδη. Πιέζεται αυτός εκεί, θα χαθεί η μπάλα. Η μπροστινή παλιά επικίνδυνα τώρα. Θα περάσει εκεί ωραία και η μπάλα είναι στα δίχια. Έχουμε το 2-0. Το 2-0 για την ομάδα της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης. Η μπροστινή κάθετη παλιά. Ο Γουδάκης ήταν αυτός ο οποίος βρέθηκε απέναντι από τον Κουντρουμπί. Τον απέφυγε και σικενή εστία έγραψε το Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης Άγιος Νικόλαος 2-0. Το συμπαίκτη του κατέβασμα εκεί από τον Τυριακίδη, βγάζει τη σέντρα. Διώχνεται αρχικά η μπάλα από τον Κουρουτσαλάκη, διεκδικείται αυτή τώρα μέσα στην περιοχή εκεί. Ένα δυνατό σούτ, θα πέσει και θα πιάσει την μπάλα ο Κουντρουμπής. Το σούτ που έγινε από τον Γκοτζαμάνι. Παντακαρκαφίλης θα γυρίσει προς τα πίσω. Το άνοιγμα της μπάλας από τον Γκιόκι, ο οποίος όμως καταφέρει να την κερδίσει, να κάνει το σούτ. Η μπάλα βρίσκει το οριζόντιο δοκάρι της εστίας εκεί και στην επαναφορά της έρχεται ο Καρκαφίλης να κάνει το σούτ, να στείλει την μπάλα στο βάθος της εστίας του Κουντρουμπί. Δεύτερο προσωπικό τέρμα για τον Καρκαφίλη. Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης Άγιος Νικόλαος 3-0. Γκοτζαμάνης φέρνει την μπάλα πλάγια. Τυριακίδης, σέντρα του στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά εξ επαφής εκεί από τον Καρκαφίλη. Η μπάλα φεύγει σε out. Πολύ καλή στιγμή για την Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης. Ο Καρκαφίλης έπιασε την κεφαλιά, δεν μπόρεσε να τη στείλει στα δίχτυα. Έναρξη του δευτέρου μηχρόνου εδώ στο Sports Arena του αγώνα K14. Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης Άγιος Νικόλαος. Εμείς να πούμε το πρώτο ημίχρονο βρήκε την Ακαδημία Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης να προηγείται με 3-0. Τυριακίδη. Η προσπάθεια τώρα, το σούτ το οποίο έγινε και η μπάλα φεύγει σε out. Το σούτ από τον Καρκαφίλη, μπάλα σε out. Πλάγιο εκεί, ένα πέσιμο, παίζεται λέει ο ρέφερι με τον Κουρουτσαλάκη να διώχνει αρχικά. Χρυσάφης, η σέντρα του επικίνδυνα, περνάει μπάλα εκεί στο δεύτερο δοκάρι. Το σούτ γύρισμα. Τελευταία στιγμή έρχεται να διώξει πάνω στη γραμμή ο Τσερτσίδης πρώτου Καρκαφίλη. Και τώρα αρκετοί παίκτες στα καρέκι του κατά πόδι για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Σφυρίγμα από το ρέφερι, εκτελέστηκε δυνατά εκεί. Έξοδος και πιάσιμο της μπάλας από τον καταπόδι. Πεσμένο τώρα και τον Πανταζόπουλο να προσπαθεί εκεί να περάσει. Έχουμε φάουλ όμως του Πανταζόπουλου
επάνω στον Γκιόκη. Κίτρινη κάρτα τώρα. Νικολαίδης θα χαθεί μπάλα. Γκιόκης τώρα. Γκιόκης βγάζει την μπροστινή παλιά για τον Καρκαφίλη. Ορθώς θα λέγαμε. Ο ρέφερη υποδεικνύει αυτό το offside. Τζιόλας, λάθος διώξιμο. Πεσκέλογλου τώρα κερδίζει την μπάλα εκεί από τα πλάγια. Βγάζει τη σέντρα. Δεν μπόρεσε να τη βρει ο Καραγιανόπουλος. Περνάει αυτή και φεύγει σε πλάγιο. Αυτός βγάζει ωραία μπροστινή παλιά. Δεν μπόρεσε τελικά εκεί ο Καρκαφίλης. Έξοδος και πιάσιμο της μπάλας από τον Κουτρουμπή. Πλασαριστά η μπάλα για τον Νικολαίδη. Αυτός θα ξαναδώσει τώρα στον Πανταζόπουλο μες στην περιοχή από τα πλάγια. Αυτός ένα σούτε. Διώχνει αρχικά εκεί ο Κουτρουμπής και στη συνέχεια της φάσης έχουμε κόρνερ. Λίγα μέτρα φόρα τώρα από τον Καραγιώργη να εκτελεί επικίνδυνα εκεί. Διώχνει τελευταία στιγμή ο Καταπόδης σε κόρνερ. Εκτελέστηκε στην περιοχή εκεί. Ζήσαν κάτω εκεί όπου δείχνει να πηγαίνει πλάγια τώρα. Η σέντρα η οποία βγήκε, η κεφαλιά που έγινε εξ επαφής από τον Καραγιώργη. Μπάλα σε out. Συγχρόνως και η λήξη του αγώνα από το ρέφερι που βρίσκει νικήτρια την ομάδα της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Θεσσαλονίκης, η οποία επικρατεί με 3-0 του Αγίου Νικολάου.